Οι επαναστάτριες της Λίμνου. Αυτός ο πλανήτης. Τον είδες, μπαμπά, μοιάζει με τον Κρόνο. Έχεις δίκιο. Ο Κρόνος? Ναι, ο Κρόνος είναι ένας πλανήτης που ανήκει στο δικό μας πλανητικό σύστημα. Είχαμε πάει εκεί με τη μαμά. Την Πινελόπη? Ναι. Θέλετε να πείτε ότι ξαναγυρίζετε στο πλανητικό σας σύστημα? Και βέβαια, εμείς δεν θα περάσουμε όλη μας τη ζωή κυνηγημένοι από τον Όλυμπο. Έχεις δίκιο που ελπίζεις, γέρ μου. Πρέπει να ελπίζεις. Προσοχή, ελήφθη σήμα κινδύνου από άγνωστο σκάφος. Μεγέθυνση της εικόνας, Συρκά. Κάτι πρέπει να συμβαίνει. Μπαμπά! Υπάρχουν ίχνη ζωή στο σκάφος, Συρκά. Ναι, Οδυσσέα, πολύ αχνά. Αυτός που οδηγεί το σκάφος είναι εξασθενημένος. Αχα. Δεν έχουμε καιρό για χάσιμο. Πιάνει φωτιά. Τηλέμαχε, γρήγορα. Να αρχίσει το πυροσβεστικό σύστημα. Νονό, έλα μαζί μου. Θα ανοίξω τους πυροσβεστήρες. Θα χρησιμοποιήσουμε ένα μαγνητικό τσιγκέλι. Νονό, πρόσεξε τώρα τι θα κάνουμε. Νομίζω πως αρχίζει να συνέρχεται. Βρίσκομαι. Ποιοι είστε εσείς ξένοι? Μην ανησυχείς, είμαστε φίλοι σου. Ησύχασε λίγο. Είσαι πολύ ταραγμένη. Πρέπει να φτάσω στη Θράκη. Πρέπει να μείνεις λίγο ακόμη ήρεμη για να ξεκουραστείς. Και το σκάφος μου, τι απέγινε, πέστε μου. Ούτε για παλιοσίδερα δεν αξίζει. Ησύχασε, θα σε βοηθήσουμε. Πρώτα όμως πες μας, από πού έρχεσαι? Πρέπει να πάω στη Θράκη, σε ζητητεύω. Πηγαίνετε με μέχρι τη βάση της Θράκης. Είναι επίγον. Η βάση από όπου έρχεσαι λέγεται Θράκη? Όχι, το όνομά μου είναι Υψή και έρχομαι από τη βάση της Λίμνου. Πρέπει όμως να πάω οπωσδήποτε να ζητήσω βοήθεια από τη Θράκη. Οι άνθρωποι της Θράκης μπορούν να μας βοηθήσουν. Εάν δεν φτάσω στη Θράκη, τότε οι γυναίκες είναι χαμένες. Χαμένες, γιατί? Επειδή απλώς είχαν το κουράγιο να επαναστατήσουν, αυτό είναι όλο. Μα γιατί? Δεν υπάρχει καμιά απάντηση, απλώς επειδή επαναστάτησαν γι' αυτό. Στη Λίμνο οι άντρες κατοικούν στην ψηλή πόλη. Δεν κάνουν τίποτα. Τίποτα. Μόνο επιβλέπουν το εργοστάσιο, όπου δουλεύουν οι γυναίκες και φτιάχνουν τις τρίενες για τους ανθρώπους καρχαρίες. Είναι κουραστική και επικίνδυνη δουλειά. Άλλη μια άρρωστη. Πώς είσαι? Γύρνα στη θέση σου αμέσως, γυναίκα. Αυτή η γυναίκα είναι άρρωστη. Να ασχολείσαι με τα δικά σου προβλήματα. Μη. Μη. Μην πλησιάζετε. Δεν έχετε το δικαίωμα. Γυρίστε αμέσως στη δουλειά σας. Δεν έχετε το δικαίωμα. Μην πλησιάζετε. Ο Θεός ήθελε να φερθεί καλά στις γυναίκες, μα αναγκάστηκε να σταματήσει τη δουλειά. Οι άνθρωποι καρχαρίες ζητούσαν επίμονα να παραδοθούν οι τρίενες στην ώρα τους. Έτσι το Συμβούλιο των 4 φοβήθηκε και έβαλε τον πατέρα μου στη φυλακή. Τον πατέρα σου στη φυλακή?
Ναι, ο Θώος, ο πατέρας μου, είναι ο βασιλιάς της Λίμνου. Όταν τον έβγαλαν όμως επειδή φοβήθηκαν τους ανθρώπους καρχαρίες, οι 4 δεν μπόρεσαν να ηρεμήσουν το θυμό των γυναικών. Οι γυναίκες εγκατέλειψαν τις θέσεις τους. Τι είπες? Τι σημαίνει αυτό? Εξοχότατε, αυτό σημαίνει ότι... Μα τι κάνετε εδώ πέρα, μπρος, πηγαίνετε μπρος! Ποτέ, Κρέσος. Ποτέ. Η δουλειά μας είναι πολύ επικίνδυνη. Μήπως έχεις σκεφτεί τι θα γίνει η παραγωγή όταν θα αρρωστήσουμε όλες μας? Θα μείνουν οι νάνοι, οι φρουροί ρίχτετε όλες στη φυλακή. Και όταν αρρωστήσουν κι οι νάνοι με τη σειρά τους, τότε θα μείνετε μόνοι σας ανίκανοι. Δεν έχετε δουλέψει ποτέ στη ζωή σας, τεμπέληδες. Τρίπλος, πες και εσύ κάτι. Φτάνει πια, ρίχτετε όλες στη φυλακή. Προσπάθησε να τραπετεύσεις και πήγε να ζητήσεις βοήθεια από τη βάση της Ναι, θάλασσας. έχεις δίκιο. Αλτ! Πιάστε την! Δεν πρέπει να φύγει από την πόλη! Ακολουθήστε την! Είσαι σίγουρη πως οι κάτοικοι της Θράκης θα έρθουν για να σας βοηθήσουν? Ναι, γιατί και εκείνοι αρνούνται να υποταχθούν στους ανθρώπους καρχαρίες. Οι άνθρωποι Καρχαρίας είναι πανίσχυροι. Οι φίλοι σου θα μπορέσουν να αντισταθούν. Τους ξέρεις τους ανθρώπους καρχαρίες? Ναι, Υψή. Κανένας άνθρωπος Καρχαρίας και καμία τρίαινα δεν θα μας εμποδίσει να γυρίσουμε στη γη. Στη γη? Είναι ο πλανήτης μας. Ψάχνουμε να βρούμε το δρόμο για τη γη που βρίσκεται πέρα από το βασίλειο του Άδη, πέρα από τον Όλυμπο. Το βασίλειο του Άδη, το έχω ακούσει αυτό το όνομα. Ξέρεις μήπως πού βρίσκεται? Ο πατέρας μου το ξέρει σίγουρα. Το πρόβλημα είναι Ότι είναι στη φυλακή. Να, η βάση της Θράκης. Έχει καταστραφεί εντελώς. Μα γιατί... Οι τρίαινες. Οι άνθρωποι καρχαρίες κατέστρεψαν τη Θράκη και τους φίλους μας με τις τρίαινες που εμείς οι ίδιοι τις φτιάχνουμε. Τι να κάνουμε, θα καταστρέψουνε τη Θράκη. Πρέπει να τους εμποδίσουμε πάση θυσία. Πρέπει να τους εμποδίσουμε, Οδυσσέο. Θα τους εμποδίσουμε, Υψή. Με το σκάφος μας θα φτάσουμε πριν από αυτούς και θα σε βοηθήσουμε να βρεις τον τρόπο για να τους αντισταθείτε. Ας αφήσουμε το αεροδρόμιο. Μήπως υπάρχει κάποιο άλλο μέρος να προσγειωθούμε? Ξέρεις πού μπορούμε να αφήσουμε το σκάφος χωρίς να διακινδυνεύσουμε? Το καλύτερο μέρος νομίζω πως είναι ανάμεσα στη βάση και στο εργοστάσιο με τις τρίαινες. Τι ησυχία. Οι αίθουσες είναι άδειες. Πού να είναι, άραγε πού? Κάθισε κάτω, Μπίμπος. Πώς μπορείς να είσαι τόσο ήρεμος? Καλύτερα να φροντίσουμε περισσότερο τις γυναίκες από τώρα και στο εξής. Οι τρίαινες δεν θα είναι έτοιμες στην ώρα τους. Ήμασταν πολύ σκληροί απέναντί τους. Δεν θα θελήσουν ποτέ να μας συγχωρέσουν και να αρχίσουν να δουλεύουν όπως παλιά. Δεν πρέπει να υποχωρήσουμε στην επανάσταση, Μπίμπο. Ναι, μα μπορούμε να τους περιμένουμε να ξαναγυρίσουν μόνες τους. Μπορούμε, Έχεις δίκιο, Μπίμπο. Θα το μετανιώσουν γιατί φοβούνται και οι ίδιες τους ανθρώπους καρχαρίες. Περιμένοντας πρέπει να ηρεμήσουμε και να μην υποχωρήσουμε σε κανένα σημείο, γιατί τελικά εμείς θα βρούμε τον πελά μας από τους ανθρώπους καρχαρίες. Ησυχάστε, κοιτάξτε τον υπολογιστή. Έφτασαν οι άνθρωποι καρχαρίες. Άνθρωποι της Λίμνου, είναι έτοιμες οι τρίαινες? Ναι ή όχι? Ναι, είναι όλες έτοιμες. Όλα είναι έτοιμο όπως πάντα. Ωραία, χαίρομαι που τα ακούω. Ετοιμάστε τες και θα έρθουμε να τις πάρουμε. Ελπίζω να είναι έτοιμες όπως το λες. Ωραία, ελάτε, είναι όλα έτοιμα. Τι θα κάνουμε, τι θα απογίνουμε τώρα, Χωρίς τις γυναίκες είμαστε χαμένοι, σίγουρα χαμένοι. Ελάτε να ανοίξουμε τις φυλακές και ας ελπίζουμε ότι θα μας συγχωρέσουν. Υψη. Κατάφερες να τους ξεφύγεις? Χάρη στον Οδυσσέα, εκείνος με έσωσε. Κάντε πίσω, προσέξτε. Γρήγορα να φύγουμε από τη Λίμνο, να εγκαταλείψουμε τους άντρες στην τύχη τους. Φύγουμε, δεν θα μας βασανίσουν άλλο. Γρήγορα, ελάτε. Ελάτε. Γρήγορα, γρήγορα να προλάβουμε, γρήγορα.
Άρτεμις, μου φαίνεσαι ανήσυχη. Φοβάμαι ότι κινδυνεύει ο Οδυσσέας. Πάμε να τον βοηθήσουμε. Στα σκάφη, γρήγορα, φέξτε! Φρουρή, μην υποχωρείτε. Γυναίκες, ακούστε με. Οι άνθρωποι Καρχαρίες φτάνουν. Αν δεν ετοιμαστούν οι τριένες θα μας σκοτώσουν όλους. Θα τους αντιμετωπίσετε μόνοι σας, χωρίς εμάς, Κρέσους. Θέλετε να κυβερνάτε τη Λίμνο, κυβερνήστε τη λοιπόν μόνοι σας, εμείς φεύγουμε. Όχι, δεν μπορείτε να μας το κάνετε αυτό και θα σας αφήσουμε να φύγετε. Φρουρή! Μη φοβάστε, θα τα καταφέρουμε οπωσδήποτε. Σταματήστε! Ποιος είσαι, ξένε? Γιατί μαλώνετε μεταξύ σας. Οι εχθροί σας είναι οι ίδιοι. Πρέπει να ενωθείτε. Η βάση της Θράκης καταστράφηκε από τους ανθρώπους Καρχαρίες. Αν συνεχίσουμε με αυτόν τον τρόπο θα καταστρέψουν τη Λίμνο σίγουρα. Η Θράκη καταστράφηκε και η Λίμνος θα καταστραφεί. Φανείτε λογικοί. Χωρίς τις γυναίκες δεν θα αντισταθείτε ποτέ στους τρομερούς ανθρώπους Καρχαρίες. Φρουρή, πάρτε τον και βάλτε τον στη δουλειά μαζί με τις γυναίκες. Αρκετά μας ενόχλησε. Θα συνεχίσετε λοιπόν να ζείτε κάτω από το φόβο των ανθρώπων Καρχαριών. Πρέπει να τους αποτινάξετε από πάνω σας. Είναι ανώφελο, μην τους δίνει συμβουλές, δεν καταλαβαίνουν. Έχουν την νοοτροπία των σκλάβων. Να τους επιτεθούμε τώρα και να φύγουμε αν προλάβουμε. Όχι, σας παρακαλώ, ακούστε με. Επίθεση! Μην τις αφήσετε να περάσουν, αν χρειαστεί πυροβολήστε! Σταματήστε! Προσέξτε, γυναίκες! Σταματήστε, είπα! Πρόσεχε! Είσαι καλά, μήπως συμβαίνει τίποτα? Είσαι χλωμός, τι έχεις? Μήπως είσαι άρρωστος? Καλά είμαι, ευχαριστώ. Δεν θέλεις να ξεκουραστείς? Πρέπει να δουλέψω διαφορετικά. Πες μου, μήπως ξέρεις που είναι ο μπαμπάς μου? Είναι από τη γη και το λένε Οδυσσέα. Οδυσσέα? Ναι, Οδυσσέα, από τη γη. Μήπως ξέρεις που είναι? Ποιοι είστε εσείς? Τι κάνεις εδώ, οι γυναίκες θα ξαναπάρουν τις θέσεις. Τι κάνουν αυτά παιδιά μέσα στους υδρογονικούς κήπους? Δεν έχετε καμιά δουλειά εδώ πέρα. Θα σας βρούμε μια γωνιά στο εργοστάσιο που μπορεί να είστε χρήσιμοι. Πατέρα! Υψή! Πατέρα, έχεις τίποτα? Αν είσαι ελεύθερη, αυτό σημαίνει ότι μας βοήθησε η Όχι, Θράκη. η Θράκη καταστράφηκε, δεν μας μένει τίποτα άλλο. Πια θα σου εξηγήσω αργότερα. Σταματήστε! Τι σας ωφελεί που μαλώνετε? Δεν μπορείς να καταλάβεις. Φύγε από τη μέση. Αυτοί θα τα καταλάβουν όλα όταν εμείς θα έχουμε φύγει και θα είναι υποχρεωμένοι να κάνουν τη δική μας δουλειά. Τι σε κάνει να γελάς, τρίπλος? Δεν έχουμε καιρό, οι άνθρωποι Καρχαρίες βρίσκονται εδώ, όλα τέλειωσαν και η Λίμνος μαζί. Μπορεί. Είστε ανόητοι, γιατί δεν κάνετε μια προσπάθεια να συμβιβαστείτε μεταξύ σας? Αδύνατον. Πρέπει να υποταχθούμε ή να πεθάνουμε. Οι άνθρωποι Καρχαρίες θα κάνουν τα πάντα για να πνίξουν την επανάσταση. Ψάχτε. Πρέπει να υπάρχει κάποιος τρόπος. Κανένας. Ο Βασιλιάς! Υπάρχει τρόπος, ακούστε με! Ακούστε όλοι σας. Ακούστε την Υψή. Θα τραβήξουμε τους ανθρώπους Καρχαρίες στο εργοστάσιο και ύστερα θα απομονώσουμε το εργοστάσιο από τον υπόλοιπο σταθμό. Είναι η μόνη Μα λύση. δεν καταλαβαίνεις τον κίνδυνο? Ναι, είναι επικίνδυνο. Αυτό είναι αλήθεια. Η ενέργεια που θα παραχθεί κατά την αποσύνδεση μπορεί να φέρει τη Λίμνο πολύ μακριά στο διάστημα, μα δεν έχουμε άλλη εκλογή. Ναι, ναι, είναι ωραία ιδέα. Να φύγουμε από το εργοστάσιο. Να φύγουμε. Πάρουμε ώρα, λοιπόν. Πάμε, λοιπόν. Είχαμε
Είχαμε πολλά προβλήματα στην παραγωγή. Οι γυναίκες προσβλήθηκαν από μια περίεργη αρρώστια που οφείλεται στα διαλύματα και τόνις που χρησιμοποιούνται στην παραγωγή. Τα προβλήματά σας δεν μας αφορούν. Αυτό που μας αφορά είναι η τρίμηνη να είναι έτοιμη στην ώρα τους. Εσύ, πάρτε την κοινότητα και τα σταθεία μέσα. Χρειαζόμαστε στις τρίμηνες. Αυτή η αρρώστια είναι κολλητική, γι' αυτό πρέπει να φύγουμε από εδώ. Θα σας φέρω τις τρίενες. Περιμένετε με μια στιγμή. Μην αργήσεις πολύ. Τι κάνεις εκεί? Ανοίξτε την πόρτα γρήγορα. Όλα εντάξει, τα καταφέραμε. Να βιαστούμε τώρα. Να βιαστούμε τώρα, γρήγορα! Γρήγορα από εδώ! Ελάτε από εδώ! Γρήγορα να βιαστούμε! Όλος ο κόσμος βρίσκεται εδώ. Δεν υπάρχει κανένας άλλος, είμαστε οι τελευταίοι. Να αποσυνδέσουμε το εργοστάσιο τώρα. Σταματήστε! Οδυσσέα, τα παιδιά σου βρίσκονται κλεισμένα μέσα στο εργοστάσιο. Θα πεθάνουν. Πρέπει να σωθούν με κάθε θυσία. Πατέρα, πρέπει κάτι να κάνουμε, κάτι πρέπει να κάνουμε. Ήψη! Οδυσσέα, από εδώ. Μπαμπά, ήρθες επιτέλους. Διάμαχε. Παιδιά μου. Ζήτα! Φοβήθηκα τόσο πολύ ότι θα πεθάνω. Ακολουθήστε με. Οι άνθρωποι καρχαρίες. Ήρθε η κρίσιμη ώρα. Πρέπει να περάσουμε πάση θυσία γρήγορα. Μας προλάσατε, θα το μετανιώσετε. Δεν προδίδουμε τους τυράννους, απλώς αρνούμαστε να υποταχτούμε. Καρχαρίες και θεοί, θα σας πολεμάω πάντα. Μέχρι να βρω τον δρόμο για τη γη. Κρέσους. Βασιλιάς Θώρας. Πατέρα, πληγώθηκες. Ήψη. Οδυσσέα, σωθείτε εσείς. Το εργοστάσιο θα αποσυνδεθεί. Φύγετε χωρίς εμένα. Φύγετε. Δεν μπορούμε να συγκαταλείψουμε, Θώας. Θα έρθεις και εσύ μαζί μας, να το ξέρεις. Δεν μπορώ να σας ακολουθήσω. Μπορείς να μου δείξεις το δρόμο για το βασίλειο του Άδη? Ναι, ο Άδης. Πέρα από την έρημο των Ταρτάρων. Πατέρα.
Κοίτα το εργοστάσιο, χάνεται μέσα στο διάστημα. Και τώρα κάτοικοι της Λίμνου, μάθατε να ζείτε όλοι μαζί. Μάθατε. Αν ο Θώας ήξερε το δρόμο για το βασίλειο του Άδη, τότε σίγουρα θα του τον είχαν μάθει άλλοι. Θα ψάξουμε να τους βρούμε. Θα μας βοηθήσουν να γυρίσουμε πίσω.